Περισσότεροι από 150 φοιτητές από το Πολυτεχνείο Ξάνθης έδωσαν το παρόν και κατέθεσαν το πλαίσιο του Συλλόγου Φοιτητών στη συνεδρίαση του Συγκλήτου του Δημοκρητίου Πανεπιστημίου Θράκης το πρωί της 5ης 6 Δεκεμβρίου. Από τη μία εισήτηση, το γνωρίζουν, το μαθαίνει και ο κόσμος τώρα, είναι σε εργολάβο οι μάγειρες και θα περάσει σε καθεστώς catering, κάτι που σημαίνει ότι μπορεί να ενταθεί, μάλλον θα ενταθεί και ο έλεγχος, το ποιότητα του φαγητού θα πέσει, θα απολυθούν εργαζόμενοι και μια σειρά άλλα ζητήματα, τα οποία έχουν αρχίσει και ήδη εφαρμόζονται σε πόλεις πανελλαδικά. Και πέρα από το κομμάτι της σύντησης, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, έχουμε και το κομμάτι των δωματίων. Το δικαίωμα το οποίο μας θεωρούν στη δημόσια και δωρεάν σύντηση, επίσης έχει αρχίσει κουβέντα και για να καταργηθεί το δικαίωμά μας στη δωρεάν μεταφορές, αλλά και στη στέγαση. Πάνω σε αυτά τα ακριβώς τα επίδικα, ο Σύλλογος Φοιτητών συνεδρίασε το προηγούμενο διάστημα με πιο πρόσφατη συνέλευση πριν από 2-3 μέρες και αποφάσισε τις καταλήψεις οι οποίες κρατάνε τώρα περίπου στις 10 μέρες. Η Πολυτεχνική Σχολή βρίσκεται στη δεύτερη εβδομάδα κατάληψης με βασικά ζητήματα, τη δημόσια δωρεάν σύντηση, τις δωρεάν μεταφορές και το δικαίωμα στη στέγαση και την αποκατάσταση των προβλημάτων στις κτηριακές υποδομές. Την ίδια περίοδο στο κεντρικό κτίριο γίνονται και πολιτιστικές εκδηλώσεις. Από ό,τι διαφαίνεται, επειδή έχει κατεβεί και το κόστος της σύντησης, έχει αυτό και το ποσό, το κονδύλι, βεβαίως και θα φύγουν οι θέσεις μας. Έχουν γίνει αρκετοί διαγωνισμοί, δεκάδες διαγωνισμοί από το ΕΝΕΔΙΒΙΜ, ώστε και οι λέσχοι των εστιών και οι λέσχοι της πόλης να πάνε σε έναν συγκεκριμένο εργολάβο. Το οποίο σημαίνει, αυτό θα επιφέρει κάρτες και λίστες σύντησης που έχουν κάποια κριτήρια, το οποίο σημαίνει ότι θα αποκλειστεί κόσμος από το να τρώει. 15 εργαζόμενοι στη Λέσχη Κυμερίων Ξάνθης κινδυνεύουν να χάσουν από την άλλη πλευρά τη δουλειά τους, γιατί το ΕΝΕΔΙΒΙΜ, σύμφωνα με πληροφορίες των φοιτητών, δεν θα δώσει τη σύντηση σε εργολάβο, αλλά θα μετατρέψει τη Λέσχη σε catering. Δεν είναι οι συνθήκες οι καλύτερες εκεί μέσα. Άλλο τι χαλάει. Το πλυντήριο είναι από το 78 τα εργαλεία μας. Μια το πλυντήριο, μια οι βραστήρες, αλλά μπαίνει ένα πολύ μεγάλο προσωπικό μεράκι, προκειμένου τα παιδιά να έχουν φαγάκι ζεστό, ζεστασιά. Αυτό που χρειάζονται τα παιδιά, αυτά όλα μακριά από τα σπίτια τους. Να σημειωθεί ότι η Σύγκλητος υιοθέτησε το ψήφισμα της Γενικής Συνέλευσης της Νομικής Θράκης με αφορμή την ανακοίνωση της ίδρυσης 4ης Νομικής Σχολής στην Πάτρα. Στο ψήφισμα δηλώνεται η πλήρης εναντίωση στην ίδρυση της 4ης Νομικής και ως άμεση αντίδραση αποφασίζεται η αναστολή του εκπαιδευτικού έργου μέχρι τις 12 Δεκεμβρίου σε όλο το Δημοκρίτιο.